Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Ανδρέας Λίτσας και είμαι ο ακαδημαϊκός υπεύθυνος των φροντιστηρίων του Καμισάς στα οικονομικά μαθήματα. Βρίσκομαι εδώ στα κεντρικά του ομίλου προκειμένου να σχολιάσω τα σημερινά θέματα στα οποία κλήθηκαν να διαγωνιστούν οι μαθητές των ΕΠΑΛ και πιο συγκεκριμένα του μαθήματος των αρχών της οικονομικής θεωρίας. Σαν μια γενική εικόνα μπορώ να πω ότι τα θέματα κάλυπταν το μεγαλύτερο μέρος της ύλης. Σε σχέση με πέρσι θα τα χαρακτήριζα πιο εύκολα και θα έλεγα πως ακόμα και ένας μέτρια προετοιμασμένος μαθητής θα μπορούσε να γράψει έναν αξιοπρεπή βαθμό. Πάμε να δούμε όμως πιο αναλυτικά τις λύσεις των θεμάτων. Λοιπόν, στο πρώτο θέμα, όπου έχουμε τις 5 ερωτήσεις σωστού ή λάθους, οι απαντήσεις είναι οι εξής. Α1α, σωστό. Το β, λάθος. Το γ, λάθος. Το δ, σωστό. Και το ε, σωστό. Στις δύο ερωτήσεις πολλαπλής επιλογής του ίδιου θέματος, οι σωστές απαντήσεις είναι α2-1 η β απάντηση και α2-2 η απάντηση του γράμματος Γ. Τώρα, στο δεύτερο θέμα βλέπουμε θεματάκια από το κεφάλαιο 1. Μπήκε το οικονομικό κύκλωμα. Βέβαια δεν χρειάστηκε από το μαθητή να φτιάξει και το διάγραμμα, έτσι. Το ανέφεραν χαρακτηριστικά ότι δεν χρειάζεται η αποτύπωση του διαγράμματος. Στο β ερώτημα ζητήθηκε από τους υποψηφίους να αναπτύξουν την έννοια της αγοράς, όπου και αυτή βρίσκεται στο κεφάλαιο 1. Θα έλεγα πως ο μαθητής ο οποίος είχε διαβάσει τη θεωρία δεν θα είχε κάποιο πρόβλημα να απαντήσει σε αυτό το θέμα. Στην ομάδα Γ βλέπουμε ένα θέμα από το κεφάλαιο 10. Κλασικό θα το χαρακτήριζα σε ό,τι έχει να κάνει με το ΕΠΑΛ. Στο Γ ένα ερώτημα ζητούσαν από τους μαθητές να βρουν τον φορολογικό συντελεστή. Ο φορολογικός συντελεστής θα πρέπει να ήταν 20%. Στο Γ2 ζητούσαν από έναν δεύτερο πολίτη τι φόρο θα πληρώσει αν το εισόδημά του είναι 41.000 ευρώ. Ο φόρος τον οποίο θα κληθεί να πληρώσει είναι 7.320 ευρώ. Στο Γ3, στο ερώτημα Α, ζητούσε τον φόρο δαπάνης. Ο φόρος δαπάνης είναι 500 ευρώ. Στο ερώτημα Β, Γ3Β, ζητούσε το ποσοστό φόρου δαπάνης στο εισόδημα και για τους δύο πολίτες. Για τον πολίτη Α, ο φόρος δαπάνης έπιανε το 2,2% του εισοδήματός του, ενώ για τον πολίτη Β, ο φόρος δαπάνης έπιασε το 1,2% του εισοδήματός του. Στο Γ ζητούσε έναν σχολιασμό, έναν χαρακτηρισμό μάλλον θα έλεγα του φόρου δαπάνης, όπου εμείς τι διαπιστώνουμε, ότι ο φόρος δαπάνης αποτελεί μια φθήνουσα αναλογία στο εισόδημα, επομένως χαρακτηρίζεται ως αντίστροφα προοδευτικός. Αυτό ήταν το θέμα Γ. Στο θέμα Δ βλέπουμε μία μίξη των κεφαλαίων 7 και 9. Στο Δ1 ήθελα να συμπληρώσουμε έναν πίνακα, ο οποίος είχε κατά σειρά ΑΕΠ σε τρέχουσες τιμές, δείκτη τιμών, ΑΕΠ σε σταθερές τιμές, κατά κεφαλήν πραγματικό ΑΕΠ και πληθυσμό. Απλά με την χρησιμοποίηση των τύπων, ο μαθητής θα έπρεπε να βγάλει τα εξής αποτελέσματα. Για το έτος 2022, ο δείκτης τιμών είναι 100, αφού είναι έτος βάσης, και το ΑΕΠ σε σταθερές τιμές είναι ίσο με το ΑΕΠ σε τρέχουσες τιμές, που είναι 15.000. Το κατακεφαλήν πραγματικό ΑΕΠ, με τον τύπο του κατακεφαλήν πραγματικού ΑΕΠ, υπολογίζεται σε 15. Το 2023, αφού ο ρυθμός πληθωρισμού ήταν 10%, τότε ο δείκτης τιμών διαμορφώνεται σε 110. Το ΑΕΠ σε τρέχουσες τιμές 22.000 ευρώ και ο πληθυσμός 1.000 άτομα. Στο ερώτημα Δ2 μας έδινε το ποσοστό ανεργίας, μας έδινε το εργατικό δυναμικό και ζητούσε τους ανέργους. Απλά με την χρησιμοποίηση του τύπου του ποσοστού ανεργίας
διαπιστώνουμε ότι οι άνεργοι είναι 40 άτομα. Στο ίδιο ερώτημα ήθελε να υπολογίσουμε και τους απασχολούμενους. Με τον τύπο πάλι του εργατικού δυναμικού, οι απασχολούμενοι είναι 760 άτομα. Τώρα, το Δ3, το οποίο κρίνεται το πιο απαιτητικό από όλα, όχι όμως ως προς την μεθοδολογία του, έχει να κάνει περισσότερο με τις πραξούλες που ζητήθηκαν από τους υποψηφίους. Ήθελε μια πραγματική ποσοστιαία μεταβολή του ΑΕΠ και με έτος βάσης το 2022, όπου αυτή είναι 33,3%. Εδώ δεν χρειάστηκε να κάνουμε κάτι, απλά πήραμε τα νουμεράκια από τον πίνακα που είχαμε συμπληρώσει από πριν, μιας και έτος βάσης ήταν το 2022. Ζητήθηκε η πραγματική ποσοστιαία μεταβολή μεταξύ των δύο αυτών ετών και με νέο έτος βάσης το 2023. Άρα εμείς βρήκαμε τον νέο δείκτη τιμών του 22 με έτος βάσης το 23, ο οποίος ήταν 90,9. Έπειτα, το ΑΕΠ του 22 σε σταθερές τιμές του 23 διαμορφώθηκε σε 16.501,6 ευρώ. Το ΑΕΠ του 23 σε σταθερές του 23 είναι ίσο με το ΑΕΠ του 23 σε τρέχουσες τιμές, 22.000 δηλαδή ως έτος βάσης, και η πραγματική ποσοστιαία μεταβολή προφανώς πρέπει να βγει ίδια με την προηγούμενη, γιατί όπως ξέρουμε ανεξάρτητα του έτους βάσης η πραγματική ποσοστιαία μεταβολή του ΑΕΠ είναι ίδια. Εδώ θα ήθελα να ευχηθώ καλή επιτυχία στους υποψηφίους, να έχουν καλά αποτελέσματα και να έχουν ένα πανέμορφο καλοκαίρι. Γεια σας!